Καλώς ήρθες σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το χειρότερο του άλμπουμ προς το καλύτερο, κατά την προσωπική μου πάντα άποψη. Σε αυτό το βίντεο θα σου πω την ιστορία που έχω ετοιμάσει για ένα από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της progressive rock μουσικής, Genesis. Οι Genesis, αν και έχουν σταματήσει από το 1997 να παράγουν καινούργια μουσική, έχουν πάρα πολλούς θαυμαστές σε όλο τον κόσμο και πάντα θα θεωρούνται και θα μνημονεύονται σαν μία από τις πιο επιδραστικές, πρωτοποριακές και προφανώς καλύτερες μπάντες της rock μουσικής. Δικαίως ή αδίκως, δύο είναι οι περίοδοι για τις οποίες χαρακτηρίζονται οι Genesis. Η Peter Gabriel Era, η progressive rock περίοδος, από το 1967 έως το 1975, και η Phil Collins Era από το 1976 έως το 1996, που όμως από τις αρχές της δεκαετίας του 80 και μετά ο ήχος του group έγινε πιο mainstream, πιο popular, πιο εμπορικός που λέμε. Ο Peter Gabriel με την επιδεικτική και φανταχτερή του παρουσία έχει δώσει μια θεατρική διάσταση στο ρόλο του, ειδικά στα live τους, ο οποίος υποδιόταν και με την κατάλληλη ενδυμασία τους χαρακτήρες για τους οποίους τραγουδούσε, ενώ ο Phil Collins έδωσε μια πιο ανάλαφρη, αστεία, χιουμοριστική διάθεση μπορούμε να πούμε. Προσωπικά είμαι ιδιαίτερα φαν της Peter Gabriel Era και μου αρέσουν πολύ περισσότερο τα άλμπουμ που έβγαλαν εκείνη την περίοδο, αλλά ως γνήσιο τέκνο των 80's μου αρέσουν αρκετά και τα περισσότερα άλμπουμς που έκαναν από τη δεκαετία του 80 και μετά, εκτός ελαχίστων περιπτώσεων που θα τις δούμε στη συνέχεια. Όλα αυτά βέβαια σε πολύ γενικές γραμμές, γιατί και με Gabriel και με Collins οι Genesis μου αρέσουν. Ως ήθιστε δεν θα συμπεριλάβω συλλογές ή live albums, παρά μόνο τα studio albums που έχουν κυκλοφορήσει οι Genesis, και αυτά είναι συνολικά 15, και επειδή δεν είναι και λίγα, πάμε να τα δούμε όλα ευθύς αμέσως, ξεκινώντας από το λιγότερο αγαπημένο μου άλμπουμ των Genesis, το οποίο είναι το Calling All Stations του 1997. Είναι το κύκνιο άσμα των Genesis. Τη θέση του Phil Collins στα lead vocals έχει πάρει ο Σκοτσέζος τραγουδιστής Ray Wilson, του οποίου και είναι η μοναδική συμμετοχή σε δίσκο των Genesis. Σε γενικές γραμμές δεν είναι κακό άκουσμα, δεν είναι και κάτι το ιδιαίτερο όμως. Ρέπει πιο πολύ προς το εναλλακτικό rock παρά σε εκείνο το pop rock μείγμα που έπαιζαν τελευταία επί Phil Collins οι Genesis. Είναι τεράστιο σε διάρκεια και κάπου κουράζει, και όπως και να το κάνουμε είναι και ο λιγότερο αντιπροσωπευτικός Genesis δίσκος, του οποίου βέβαια δεν του λείπουν κάποιες πολύ καλές στιγμές, όπως τα If That's What You Need και το The Dividing Line. Duke του 1980. Ό,τι μας είχε απομείνει σε progressive rock Genesis το εξαντλούμε στο Duke και αρχίζουμε και το γυρνάμε σε πιο pop μονοπάτια, και κάποια τραγούδια έχουν προοπτική να γίνουν και hits, όπως τα Turn It On Again και Misunderstanding. Για μένα το Duke είναι από τα μέτρια albums του group, που σε σημεία γίνεται κάπως φλίαρο και πομπόδες έως και κουραστικό, ειδικά σε κομμάτια όπως τα Man of Our Times και Cool de Sac. Ωστόσο αυτά που ξεχωρίζω ιδιαίτερα είναι τα Behind the Lines και η αρκετά καλή μπαλάντα Alone Tonight. Το Wind and Withering είναι ένα άλμπουμ που, λόγω του ότι το group είχε μαζεμένο πολύ υλικό για ηχογράφηση, έρχεται σχετικά βιαστικά μετά το Trick of the Tail, που μου άρεσε πάρα πολύ. Φεβρουάριο του 1976 κυκλοφόρησε το Trick of the Tail, Δεκέμβριο του 1976 το Wind and Withering, και είναι το τελευταίο με τη συμμετοχή του κιθαρίστα Steve Hackett. Ο Phil Collins τραγουδάει ακόμα με ένα σχετικά γλυκανάλατο στυλάκι, δεν έχει δώσει ακόμα μέταλλο στη φωνή του, κάτι που θα κάνει από το ABBA Cup και μετά. Γενικά είναι ένα άλμπουμ πολύ χαμηλών τόνων, με το οποίο ποτέ μου δεν έκανα κάποιο ιδιαίτερο connection και δεν επιστρέφω συχνά σε αυτό, και είναι το μόνο άλμπουμ του group που δεν απέκτησα ποτέ είτε σε CD είτε σε βινίλιο. From Genesis to Revelation, το ντεμπούτο άλμπουμ των Genesis, το οποίο ήταν κάτι τελείως διαφορετικό από όλα τα υπόλοιπα άλμπουμς που θα ακολουθήσουν. Σε αυτό η Genesis είναι μια μπάντα που ψάχνει να βρει τον ήχο της και την ταυτότητά της, παίζουν μια καθαρή και εντελώς ακίνδυνη pop της δεκαετίας του 60, είναι ένα πολύ γλυκό, τρυφερό και αθώο άλμπουμ που όμως όσες φορές και αν το έχω ακούσει δεν μου έχει αφήσει κάτι το ιδιαίτερο, και το οποίο κάποιες φορές αγγίζει και τα όρια της μονοτονίας. Invisible Touch του 1986. Είμαστε στην καρδιά της δεκαετίας του 80, τίποτα δεν θυμίζει πια το progressive rock group Genesis των 70's.
Το Invisible Touch ήταν ένα από τα πιο εμπορικά τους άλμπουμ. Το Land of Confusion είναι ένα εξαιρετικό τραγούδι που εκείνη την εποχή πρέπει να το είχα δει και πάνω από 100 φορές στο MTV. Το Into Deep είναι μια πολύ συμπαθητική ηλεκτρονική μπαλαντούλα στο κλασικό στυλ του Phil Collins. Τα Domino και το Instrumental The Brazilian είναι επίσης αρκετά συμπαθητικά. Τα υπόλοιπα είναι αρκετά μέτρια ακόμη και για το στυλ της μουσικής που παίζουν πια οι Genesis. Το εξώφυλλο του δίσκου επικώς απαράδεκτο. Οι ίδιοι οι Genesis, βέβαια, κρίνοντας από τα βίντεο clips που γυρίστηκαν για τα singles του Invisible Touch, πρέπει να το ευχαριστιόντουσαν πάρα πολύ τότε το όλο σκηνικό, γιατί σίγουρα πρέπει να έβγαλαν και πολύ χρήμα εκείνα τα χρόνια. Abacab του 1981. Υπάρχουν φορές που βρίσκω αυτό το άλμπουμ αρκετά καλό και ιδιαίτερο και υπάρχουν φορές που δεν μπορώ να το προσεγγίσω με τίποτα. Εξαιρετικό κομμάτι το ομώνυμο, το Abacab, πολύ καλή η υπόλοιπη πρώτη πλευρά, η δεύτερη αρκετά μετριότερη, με το Who Done It να είναι το πιο ανόητο κομμάτι που ηχογράφησε ποτέ το group. Από αυτό το άλμπουμ και μετά αρχίζουμε βέβαια σαν Genesis να μπλέκουμε λίγο τα μπουτια μας, αρχίζει ο Phil Collins στην προσωπική του καριέρα. 1981 και 1982 θα κυκλοφορήσει δύο από τα πιο επιτυχημένα άλμπουμς του, τα Face Value και Hello I Must Be Going αντίστοιχα, και ένα αυτή που δεν είναι και πολύ εκπαιδευμένο και ψαγμένο, για κάποια τραγούδια ίσως και να μπερδεύει τι είναι Phil Collins και τι είναι Genesis. We Can Dance του 1991, τελευταίο άλμπουμ με τον Phil Collins, μεγάλο σε διάρκεια, χορταστικό, διπλό βινίλιο. Για τους περισσότερους φανς των Genesis το We Can Dance είναι πολύ κοντά στον πάτο. Για μένα είναι από τα πολύ καλά άλμπουμς με τον Phil Collins μπροστάρι. Βρίσκω πολύ καλές τις περισσότερες συνθέσεις που υπάρχουν εδώ. Οι Genesis από τη μία το έχουν ρίξει στην παλαβή, από την άλλη αυτοσαρκάζονται και από την τρίτη γράφουν και σοβαρά τραγούδια. Είχαν βέβαια όλη την άνεση να το κάνουν, είχαν βρει μια χρυσή συνταγή και έγραφαν πολύ καλά pop τραγουδάκια και που είχε τεράστια απήχηση στο mainstream κοινό. Πιο πολύ μου αρέσουν τα deep cuts του We Can't Dance, όπως τα συγκλονιστικά Driving the Last Spike, Never a Time και Way of the World, αλλά βέβαια μου αρέσουν επίσης και τα smash hits Hold on my heart, No son of mine και Tell me why. Genesis του 1983. Είναι αμαρτία που μου αρέσει πάρα πολύ αυτός ο δίσκος? Υποθέτω πως είναι όχι η απάντηση. Για μένα πολύ δυνατό και πολύ ιδιαίτερο άλμπουμ, συγκλονιστικό και μοναδικό κομμάτι το Mama, εξαιρετικό το That's All, φοβερά τα δύο Home by the Sea που κλείνουν την πρώτη πλευρά, ωστόσο η δεύτερη πλευρά είναι αισθητά κατώτερη της πρώτης, αν και το άλμπουμ κλείνει εξαιρετικά με το πολύ γλυκό It's Gonna Get Better που ήταν και flip side του single Mama. And Then There Were Three του 1978, αποχώρηση και του Steve Hackett από το group και απομείναμε τρεις. Τις όποιες κιθάρες ακούγονται στο άλμπουμ τις είχε αναλάβει πλέον ο Mike Rutherford. Δεν είναι εύκολο άλμπουμ το And Then There Were Three, χρειάζεται πολλά ακούσματα για να σου δώσει ό,τι είναι να σου δώσει. Είναι πολύ αξιόλογο και γλυκό άλμπουμ, πολύ καλά κομμάτια, τα Burning Rope, στο οποίο ο Rutherford παίζει και πολύ ωραία κιθαρίτσα, το Deep in the Mother Hole και βέβαια το Follow You, Follow Me, το single του άλμπουμ. Όλο το άλμπουμ όμως είναι πάρα πολύ αξιόλογο. Trespass, το δεύτερο άλμπουμ της μπάντας που κυκλοφόρησε το 1970. Το group έχει αποφασίσει ότι θα κινηθεί σε progressive rock, folk rock μονοπάτια, παρά τις αντιρρήσεις του τότε κιθαρίστα Anthony Phillips, ο οποίος μετά από αυτό το άλμπουμ θα αποφασίσει να αποχωρήσει από το group. Το Trespass είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα προς το κλασικό στυλ των Genesis της πρώτης περίοδου, έχει μέσα του πολύ δυνατά ψήγματα για αυτό που θα ακολουθήσει τα επόμενα 5-6 χρόνια, είναι κατά κάποιο τρόπο το πρώτο κλασικό Genesis album. Έχω την αίσθηση ότι είναι και από τα πιο υποτιμημένα άλμπουμ τους. Προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ, μου αρέσουν πολύ τα drums που παίζει εδώ κάποιος κύριος John Mayhew, ο οποίος από τότε και μετά δεν θα εμφανιστεί πουθενά άλλο στην ιστορία της rock μουσικής και του οποίου τη θέση από το επόμενο άλμπουμ θα πάρει βέβαια ο Phil Collins. Stagnation, The Knife, Visions of Angels, εξαιρετικά δείγματα του Trespass, όλο το άλμπουμ όμως είναι καταπληκτικό. A Trick of the Tail που κυκλοφόρησε αρχές του 1976, πρώτο άλμπουμ μετά την αποχώρηση του Peter Gabriel με τον Phil Collins πλέον στα lead vocals.
Παραμένοντας όμως και στα drums, και κατά την ταπεινή μου άποψη είναι και το καλύτερο άλμπουμ ως Genesis με τον τελευταίο πλέον ως frontman. Τώρα ίσως και από κεκτημένη ταχύτητα και καθαρά μουσικά και ίσως ως προς το ότι ο Phil Collins ακόμη και αν το ήθελε δεν θα μπορούσε να ακούγεται πιο Peter Gabriel, δεν φαίνεται να έχουν αλλάξει και πολλά πράγματα σε σχέση με τα τελευταία Gabriel albums, δηλαδή είναι ένα εξαιρετικό άλμπουμ, πολύ καλές όλες οι συνθέσεις, πολύ ωραίες ιστορίες και εικόνες, πολύ συναίσθημα στο Trick of the Tail, Dance on a Volcano, Mad Mad Moon, Squonk, Ripples, το ομώνυμο, εξαιρετικά κομμάτια. Ο τεράστιος Tony Banks υπογράφει όλες τις συνθέσεις του Trick of the Tail, ενώ οι υπόλοιποι έχουν βάλει από λίγες πινελιές. Λέγεται βέβαια ότι ο Tony προόριζε τις συνθέσεις για προσωπικό του άλμπουμ, αλλά επειδή ο ίδιος δεν ήθελε με τίποτα να διαλυθούν οι Genesis μετά την αποχώρηση του Peter Gabriel, με τον οποίο σημειωτέων ήταν και πολύ καλοί φίλοι, τις παραχώρησε για το καλό της μπάντας. Foxtrot του 1972. Τα πολλά λόγια είναι περιττά για αυτό το άλμπουμ. Είναι ένα αριστουργηματικό άλμπουμ και πώς να μην είναι όταν σε αυτό υπάρχει το 23 λεπτό αδιαφυσβήτητο διαμάτι Supper is Ready, το μεγαλύτερο σε διάρκεια κομμάτι του group. Στην πρώτη πλευρά επίσης υπάρχουν τα εξαιρετικά Watcher of the Skies, Get 'em Out by Friday. Όλο το άλμπουμ όμως είναι καταπληκτικό. Στην περιοδία που ακολούθησε το Foxtrot, ο Peter Gabriel εμφανιζόταν με κόκκινο φόρεμα και κεφάλι αλεπούς, κάτι το οποίο προσέλκυσε την προσοχή του τύπου και βελτίωσε πάρα πολύ και τη φήμη της μπάντας. Nursery Crime του 1971, τρίτο στη σειρά άλμπουμ του group και πρώτο με την κλασική line-up, δηλαδή Tony Banks στα πλήκτρα, Mike Rutherford στο μπάσο και στη 12χορδη κιθάρα, Peter Gabriel στα lead vocals, Steve Hackett στην κιθάρα και Phil Collins στα drums, αλλά κάνει και πρώτη φωνή στα For Upset Friends μόνος του, αλλά και στα Harold the Barrel και Harlequin, ντουέτα με τον Peter Gabriel. Το The Musical Box είναι ένα εξαιρετικό κομμάτι, από τα καλύτερα των Genesis, όπως εξαιρετικό είναι και το Seven Stones, από τα καλύτερα deep cuts του group, καθώς επίσης εξαιρετικό είναι και το The Return of the Giant Hawkwind. The Lamp Lies Down on Broadway, όπως και να το κάνουμε είναι το έπος των Genesis. Κυκλοφόρησε το 1975 και είναι ένα μουσικό έργο στο οποίο ο εμπνευστής του, ο Peter Gabriel, μπλέκει με πραγματικά απίστευτη μαεστρία γεγονότα που συμβαίνουν στη ζωή ενός έφηβου από το Πουέρτο Ρίκο που ζει στη Νέα Υόρκη, τον Ραέλ, και που έχουν να κάνουν με τις φοβίες και τα άγχη του που προκύπτουν από το γεγονός ότι έχει διχασμένη προσωπικότητα. Το The Lamp των Genesis θα μπορούσε να έχει γίνει μια κινηματογραφική ροκόπερα όπως το The Wall των Pink Floyd ή το Tommy των Who, καθώς ο σκηνοθέτης William Friedkin, θυμάσαι αυτός ο άμπαλος που είχε σκηνοθετήσει τον πρώτο εξορκιστή, ενδιαφέρθηκε να το μεταφέρει στη μεγάλη οθόνη, ζητώντας από τον Peter Gabriel να γράψει το σενάριο, αλλά λόγω ισχυρών διαφωνιών μεταξύ των μελών του group, η ιδέα εγκαταλείφθηκε γρήγορα. Και ίσως όσα γεγονότα διαδραματίστηκαν κατά το χρονικό διάστημα αυτό, της ηχογράφησης δηλαδή του The Lamp, να ήταν και η αιτία που αμέσως μετά ο Peter Gabriel εγκατέλειψε το group. Μουσικά τώρα και με μία λέξη και μόνο, το The Lamp είναι ένα αριστουργηματικό άλμπουμ και κάθε φορά που το ακούω ολόκληρο. Τόσα πολλά καλά κομμάτια που πραγματικά δεν υπάρχει λόγος να ξεχωρίσει κάποια από αυτά. Και βέβαια αδιαπραγμάτευτα το καλύτερο άλμπουμ των Genesis είναι το Selling England by the Pound. Γιατί σε αυτό το άλμπουμ υπάρχει το καλύτερο single των Genesis, I Know What I Like in Your Wardrobe. Σε αυτό το άλμπουμ υπάρχει το καλύτερο κομμάτι των Genesis, Firth of Fifth. Σε αυτό το άλμπουμ υπάρχει το καλύτερο solo στην κιθάρα από τον Steve Hackett, στο Firth of Fifth. Φανταστικά βέβαια όλα τα υπόλοιπα κομμάτια, Dancing with the Moonlight Night, The Battle of Epping Forest, The Cinema Show και τέλος πάντων το Selling England by the Pound είναι καταπληκτικό, είναι αριστούργημα, είναι ιδιοφυές, αν βέβαια μπορούμε να χαρακτηρίσουμε ιδιοφυές ένα μουσικό έργο και όχι κάποιον άνθρωπο. Είναι ένα άλμπουμ ανεξάντλητο που μετά από κάθε ακρόαση όσο με γεμίζει με τις όμορφες μουσικές του, άλλο τόσο με αφήνει ανικανοποιητό για μια επόμενη ακρόαση. Είναι ένα άλμπουμ που έχει ψυχή, έχει συναίσθημα, κάθε κομμάτι που υπάρχει εδώ είναι και μια ιστορία είτε χιουμοριστική είτε ρεαλιστική. Φανταστική όλη η Genesis στο selling, από την ερμηνεία του Peter Gabriel, από το drumming του Phil Collins, από τα απίστευτα solo και γεμίσματα του Steve Hackett.
και τι να πεις και για το απλήκτρο που παίζει ο Tony Banks. Στο More Fool Me lead vocals κάνει ο Phil Collins και είναι σαν να προπονείται για αυτό που θα επέλθει σε πολύ λίγο καιρό μετά το Sell in England by the Pound και που κανείς μέχρι εκείνη την ώρα δεν ψυχανεμιζόταν. Με όλο το σεβασμό προς το τεράστιο αυτό γκρουπ της rock μουσικής, τους Genesis, αυτά ήταν τα 15 άλμπουμς τους, ταξινομημένα από το λιγότερο αγαπημένο μου προς το υπερβολικά αγαπημένο μου. Εννοείται όμως ότι δεν υπάρχει σωστή ή λάθος ταξινόμηση από το χειρότερο προς το καλύτερο άλμπουμ οποιοδήποτε καλλιτέχνη, οποιοδήποτε rock συγκροτήματος. Και εμένα οι επιλογές μου από καιρό σε καιρό αλλάζουν και πάντα έρχεται η στιγμή που ενώ δεν είχα εκτιμήσει κάτι κάποτε, έτσι όπως ίσως πραγματικά του άξιζε, το ξαναανακαλύπτω προς το καλύτερο. Αν εσύ, ο οπαδός των Genesis, διαφωνείς με κάποιες από τις επιλογές μου, θα χαρώ πολύ να μου γράψεις στα σχόλια τις διαφωνίες σου, αλλά και οτιδήποτε άλλο κρίνει σκόπιμο. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.